με 3 έτσι. Τραβάει. Πάνω στο φτερό πρέπει να φύγει όλο. Ρίξε πράγμα. Λοιπόν, κύριοι. Τραβάει. Νίκο σαν τα πλοία, σπάς το πάμε στις μπουκάλες γκας-γκας. Τι έγινε, μας έπιασαν. Ωραία δουλειά του 13. Πούλησες εντάξει. Θα την αχτεί. Ναο. Καλά μας πάει η χρονιά. Καλά μας πάει, άντε. Πού έπληξε εγώ μέσα στα κατέ μου. Άντε και το παγκόσμιο φέτος, Όλα αυτά το άντε. έμασαν. Δώσε. Καλή χρονιά. Μάκη μην πεις πολύ, πάμε τουράδα τώρα. Του χρόνου. Θα πηγαίνουμε πιο καλά γι' αυτό. Θα πιω εγώ να πηγαίνω τις ταγκάζεις. Να μην κόβω σαν τέτοιο στο μονοπάτι. Άντε παιδιά, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Του χρόνου. Καλή χρονιά. Μας πάει. Τι ωραία είναι. Δίνει το Μαρτίν. Οι άλλοι δεν πίνουν όταν προχωρήσει. Ελπίζω να έχεις ακόμα κανένα δύο σπαρμπακάλες μας. Καλά. Σπαρμπακάζεις. Η άσπρη Μαρτίνη πινόταν, ήταν πολύ ωραία. Κάτσε εδώ. Θα πάμε βόλτα. Καλά είναι, κάτσε. Μετά λέει εντοράδα θα πανά. Δεν κούρνεκες είμαστε, τι είμαστε. Ξέρεις τώρα θα τα ξαναφορτώσουμε και θα φύγουμε. Παπάντζα ήταν. Άντε οι κολόγοι να μαζέψουν και τα ποτηράκια. Άντε και του χρόνου. Άντε και του χρόνου. Τρέλο ορκουμάκι βάλει.